Λοιπόν, αυτή είναι η σκηνή μας. Το μόνο που έχω κάνει, έχω λύσει τους δύο μάντες και έχω βγάλει αυτό από πάνω που είναι το κάλυμα. Και έχω ανοίξει λίγο τη σκάλα. Κατά τα άλλα, το άνοιγμα και το κλείσιμο της σκηνής είναι πανεύκολο και το μόνο που κάνουμε, την πιάνουμε από εδώ λίγο, την ανοίγουμε, την παίρνουμε πίσω και αυτό από εδώ και το πάμε κάτω. Και να γίνει τη ανάπτυξη. Μαζεύουμε τη σκάλα για να έρθει στα ίσα της. Και μόλις κατέβει κάτω, η σκηνή μας είναι έτοιμη. Ισιώνουμε από εδώ τα πλαϊνά και είμαστε έτοιμοι να κοιμηθούμε.